Ξύπνο ρε Βασιλική. Βοηθάτε αδέλφια. Αν είχα λεφτά να φτιάξω 1000 πρόβατα και 3.000 γίδια. Να αντιλαλούνε τα βουνά, να βουίζουν τα κουδούνια. Όχι άλλη τεμπελιά, όχι άλλο φρέντο. Έχω τραγότσαλα, λεφτά δεν έχω για κάπα, θα τα φτιάξω. Ελάτε μωρά να φτιάξουμε γίδια. Μη καμιά 15 τζομπανόσκυλα να γίνουμε καπεταναίοι. Πλούσιοι. Όχι επιδότηση. Τεμπελιά. Ευχαριστώ τον αδελφό Παναγιώτη Νικολάου για τον αγώνα που κάνουμε για το νερό και το γιο μου τον Ανδρέα, τον δήμαρχο του Στεργίου. Ευχαριστώ Ανδρέα. Μπορεί να έχω 2 ευρώ να περάσω το μήνα, γιατί τα μας θα παίρνουν οι άψυχοι στα χαράτσια. Θέλω το νερό μου και τα τραγούδια, γιατί η ψυχή μου να φτερουγίζει σαν τους Σταυραϊτούς από τσούκα σε τσούκα. Φτερουγίζει η ψυχή μου να είχα λεφτά να φτιάξω γίδια και πρόβατα για να είμαι καπετάνιος, για να είμαι αρχιτσέλικας όπως ο παραπροσπάπους μου ο Δημητράκης. Την πρωινή αγάπη μου, το πρωινό μου δάκρυ από τα ελεύθερα βουνά των Καπεταναίων.